Λοιπόν, και όταν λέμε όλα μπάχαλο, φέτος το εννοούμε. Ψάχνουμε γενικά να βρούμε τους ανθρώπους. Καλώς ήρθατε, φίλοι μου, στην εκπομπή. Καλώς σας βρήκα. Ήρθε το τρελάδικο, το όλα μπάχαλο, ήρθε στον κατάλληλο άνθρωπο. Και χωρίς περισσότερες συστάσεις πέρα από το. Ξέρω το όνομά σου, βεβαίως δεν ξέρω το κανονικό σου. Κυκλοφορείς με το ψευδόνυμο Τους. Τούσης είναι το επώνυμό μου. Ναι. Τούσης. Τούσης. Από το Τούσης βγαίνει το. Και μου έμεινε Τους. από το χωριό μου. Μου λέγανε Τους. Και μου έμεινε έτσι. Το Τους είναι αλβανικό, φύγε ή έλα. Όχι, είναι το Τους από το Τούσης εν συντομία. Πώς λέμε το χαραλαμπίδι, μπίδι. Ναι. Κάπως έτσι. Ωραία, το χαραλαμπίδι, μπίδι. Πολύ σωστό αυτό, αλλά κοίτα να δεις, πώς ξαναδείς εγώ πώς έμαθα. Κατέβασα όλα τα data από το νέο αυτόματο σύστημα το οποίο έχω βάλει και το οποίο κανείς άλλος δεν μπορεί να μου το κλέψει γιατί το φυλάω και το βάζω κάτω από το μαξιλάρι μου και όχι σε σουστάρι μου ή οπουδήποτε αλλού ή σε ράφια γραφείου. Και είδα αυτό το πράγμα και είπα αυτό θέλω να το γνωρίσω. Βάλε σε παρακαλώ. Ναι, βέβαια θυμήθηκα βασικά την Πετρούλα, αλλά μετά λέω αυτόν τον άνθρωπο θέλω να το γνωρίσω. Μου θύμισε καταρχάς εμένα αδύνατο και πριν 30 χρόνια. Μπορώ να σε κάνω. Όχι και έτσι. Είμαι σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Όλα τα λεφτά κάτι να τα κάνω. Μαζί σου τα χαλά, τα χάλασα, αλλά τα χάνω. Θα κάνω στην φάτσα σου lifting. Το φάγεις μας και τρακάρες σε drifting. Θα μεταμορφώσω τα βυζιά σου σε μεγάλα. Και όταν τα σου πας θα βγάζουνε και γάλα. Κατά ρόμπα, μη με κάνεις ρόμπα. Μου του κοίτα πως δίνεται η γκόμενα την τρόμπα. Στόμπα, θα σου πάρω και μπουγκάτι. Και να μπορείς να έρθεις γρήγορα στο κρεβάτι. Θα μεταμορφώσω το σπίτι σου σε παλάτι. Επαναρχόμαστε λίγο και θα συνεχίσουμε. Κάνε ένα freeze εδώ, κάνε ένα freeze και επαναρχόμαστε στον κύριο για να μας εξηγήσει. Εσύ, άνθρωπε μου, να μην καταρχάς πώς είσαι έξω από τι συνθήκες, αν έχεις χαρτιά που λένε ότι είσαι καλά και μπορείς να κυκλοφορείς. Εγώ, εννοείς χαρτιά από τρελάδικο. Ναι, από πού? Άδεια κυκλοφορίας. Από τρελάδικο, από την αστυνομία, το ψυχιατρίο. Άδεια κυκλοφορίας, είμαι σίγουρος ότι την έχεις καταθέσει. Καλά είμαι. Μια χαρά κυκλοφορώ. Γιατί είσαι τεκμήριο εφορίας, αλλά με ύψιλον. Δηλαδή, προκαλείς τόση εφορία στον κόσμο που σίγουρα θα σε φορολογούσαν. Από πού έρχεσαι, φίλε? Από Πάργα. Πάργα Πρεβέζης, Ήπειρο. Ναι. Τι έπαθες, δηλαδή, αν είναι κάτι ότι σε δέρνανε πολλοί γονείς και τα λοιπά, το ξεπερνάμε. Όχι, Αν έπεσε κανένα φορτηγό πάνω σου την ώρα που είσαι στην κούνια. Το ξεπερνάει το φορτηγό. Ναι. Πώς σου βγήκε αυτό, αυτή η τρέλα? Εντάξει, από μικρός το έκανα, με χιούμορ. Προσπαθούσα να το κάνω για την πάρτι μου, να περνάω εγώ καλά. Αυτό σιγά σιγά άρχισε και ανέβαινε χρόνο με το χρόνο. Αναγνωρισιμότητα περισσότερη. Και έφτασα εδώ που έχω φτάσει. Όταν λες μικρός από πόσο? Πολλά χρόνια. 12 χρόνια πριν σίγουρα. Μικρός είσαι όμως ακόμη. Ναι, Άρα 27. ξεκίνησε από πολύ πιτσιρίκι. Είμαι 27. Όπου έκανες πάντοτε στιχάκια έτσι σκοπτικού περιεχομένου και μερικές φορές ιδιαιτέρου σκοπτικού. Ναι, Ταφώνει. Ναι. Θα παίρνεις Πάντα όλα. ήταν έτσι λίγο έτσι καυστικά και χιουμοριστικά. Μ' άρεσε πολύ σαν. Αλλά θα μας πει η Δούξα, γιατί η Δούξα είναι που μας είπε για τα ντους. Έχει κάνει πολύ μεγάλο χαμό. Καλά στο YouTube πόσα views έχεις? Γιατί οι τραγουδιστές πλέον τα μετράτε με τα views. Πόσα views έχεις? Πάρα πολλά. Πλέον δεν μετράμε τα συνολικά. Φακ όλα, λες τα φίλια σου. Όχι. Fuck off. Φακ off, γιατί νόμιζα το λέει φακ όλα και λέω ακόμα δεν ήρθα, παιδάκι μου, Αυτό κάτσε είναι να μας μόνιμο. γνωρίσεις πρώτα. Συνήθως μας το λένε στο τέλος Είναι της το εκπομπής. μόνιμο, κατάλαβες. Η φορά. Από ίντερνετ ξεκίνησε, από YouTube Και και εκεί μετά άρχισες είμαι να ακόμα παίζεις. περισσότερο. Τα media παίζουν πιο έτσι ελαφρών ηθών ανθρώπους. Καλά, Εσύ είσαι βαρέων ηθών, δηλαδή. Ναι, εγώ είμαι Είσαι βαρών. Και έτσι εμείς είμαστε των ελαφρών ηθών. Άσε μας τρελάνει. Αλλά να σας πω ότι δεν μπορείς να μας τρελάνεις. Γιατί είσαι δηλαδή πραγματικά, σε νιώθουμε δηλαδή, πώς να το πω, ας πούμε. δικός μας άνθρωπος. Θέλουμε να σε υιοθετήσουμε. Για αρέσει, λόγους μ' που θα αρέσει. δείτε, έχει και συνέχεια. Δεν μαζεύετε, περιμένετε και θα δείτε κι άλλα. Ξεφρίζ. Η Ελισάβετ. Ναι, Ισπανία. Ναι, σπάνω. Όλες τις ξέρεις. Εγώ είμαι σπάθος Α, έχετε κάνει, αυτό είναι καινούριο ντουέτο, καινούριο τραγούδι. Σχετικά, ναι. Είναι Αυτό από που τα βλέπουμε τελευταία με που τι έχω τίτλο βγάλει. κυκλοφορεί για να το βρίσκουν για να το χτυπάνε. Με τι τίτλο είναι το τραγούδι. Έτσι λέγεται Τους Παντελάκης, Ελισάβετ Σπανού. Είναι και ο Άκης ο Δείξιμος. Να σε ρωτήσω κάτι, τους στίχους τους γράφεις εσύ, τα Ναι. τραγούδια σου? Εκτός από μερικά μελωδικά ρεφρέν. Τα οποία επειδή δεν έχω μελωδία εγώ τα γράφω κάποιοι άλλοι. Αυτά που λέω εγώ τα γράφω πάντα εγώ. Όλα εσύ, Αυτά που λέω εγώ. Έχω την υποψία ότι δεν σέβεσαι μερικά μεγέθη της ελληνικής μουσικής και θα πρέπει να καταθέσεις την άποψή σου. Ναι, Δηλαδή αμέ. νομίζω ότι τελευταία αφήνεις κάποια υπονοούμενα με λεπτό τρόπο. Όχι με λεπτό, με χοντροκομμένο. Όχι, με λεπτότατο τρόπο. Αυτά που κράζω ή αυτά που έτσι σατυρίζω και Εμάς γελάω. μας αρέσει όταν κράζεις. Ναι, δηλαδή είναι κάποιοι άνθρωποι που τους κράζω πραγματικά και κάποιοι που απλά αστιεύομαι. Και εσείς εντάξει το ξεχωρίζετε γι' αυτό γιατί αυτή τη δουλειά κάνετε τόσα χρόνια. Με ποιους αστείευεσαι περισσότερο πέρα από τον Παντελίδη?
Με τον Παντελίδη αστιεύομαι στην ουσία. Δεν έχω, ας πούμε, κάτι Τώρα να το χωρίσω. καινούριο σου κόλλημα είναι ο Παντελίδης. Ναι, έχει πλάκα. Γιατί Πότε σου γεννήθηκε αυτό το κόλλημα με τον Παντελίδη? μου γεννήθηκε από αυτό το μεγάλο όγκο που πήρε. Έτσι. Βασικά. Το έπαθε και ο Βαγγέλης αυτό. Το έπαθε και ο Βαγγέλης. Έπαιξε για το τρέιλερ της εκπομπής. Ναι. Αυτό το ψιλορεύομαι, φαντάζεσαι ότι δεν το άκουσε. ποιο? Το ψιλορεύομαι. Τι το ψιλορεύομαι? Το ψιλορεύομαι, είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Και πως παραγγέλ να εμφανίζεσαι μπροστά μου στο ραντεβού που είχαμε κλείσει από παλιά. Αφήνω κάτω το καφέ χωρίς να πιω ούτε μια κουλιά. Ξάφνου μαζεύεσαι, τα μάτια σου βουρκώνουν. Ρωτώ καρδούλα μου, τι τρέχει και βρωμάς. Μα εσύ το βλέμμα κατεβάζεις και δειλά μου απαντάς. Ψιλορεύομαι, μου λες κι εγώ μπερδεύομαι. Να ξέρεις πόσο χαίρομαι που το ζήσα μαζί σου και αυτό. Ψιλορεύομαι, μου λες κι εγώ μπερδεύομαι. Για μένα μόνο ντρέπομαι που σε έβγαλα έξω για φαγητό. Ψιλορεύομαι, μου λες κι εγώ μπερδεύομαι. Να ξέρεις πόσο χαίρομαι που το ζήσα μαζί σου και αυτό. Ψιλορεύομαι, μου λες κι εγώ μπερδεύομαι. Να ξέρεις πόσο ντρέπομαι που σε έβγαλα έξω. Το συνοδεύομαι, το έκανες ψιλορεύομαι. Καλά δεν τρέπεσαι, δεν Καλά, έχεις βγει για φαΐ με την έτσι και αυτή ψιλορεύεται. Η κοπέλα ψιλορεύεται. Θέλω να το δω αυτό. Το έχω εδώ. Το έχω εδώ. Στο σπικάκι σου. Είναι το δεύτερο χειρότερο που μπορεί να σου τύχει. Είναι μια κοπέλα να ψιλορευτεί. Το πρώτο δεν το συζητάμε. Κατεβαίνουν οι πληροφορίες κατευθείαν και ειδού λοιπόν μπαϊτούς ο νέος Παντελίδης. Γυρίζω πλάτη έτσι να μη σε κοιτάω. Καταλαβαίνω πως βρωμάς όταν μιλάς. Μέσα μου ξέρεις σε θαυμάζω που μπορείς και να γελάς. Σε φτύλα, κοίτα να δεις. Και εκεί που νόμιζα πως είχα δει τα πάντα, χαμογελάς και φαίνεται λίγο κοιμάς. Ελπίζα να πληθείς, θα πας μαζί στο στόμα με φιλός. Ψιλορεύομαι, και εγώ μπερδεύομαι. Να ξέρεις πόσο χαίρομαι που το ζήσα μαζί σου και αυτό. Ψιλορεύομαι. Εντάξει, κοιμάται και από πάνω, ξέρεις και τα γραφουρά σιγά. Σε βγάλα έξω για φαγητό. Ψιλορεύομαι. Μου λες κι εγώ μπερδεύομαι. Να ξέρεις πόσο χαίρομαι που το ζήσα. Ξέρεις τι παρατηρώ τώρα στο βίντεο? Τι έχεις, ποιος σου πλήγωσε? Έχεις 2 δάκρυα στα μάτια σου. Αυτό είναι τατού μόνιμο κανονικό? Ναι. Για βγάλε λίγο τα γυαλιά να το δω. Δεν ακούω. Εσύ, κάτσε, περίμενε. Εσύ είναι ίδιος ο Τσίπρας. Δηλαδή, πραγματικά ο Τσάβες να σε έβλεπε, δεν θα μπορούσε να ξεχωρίσει ποιος είναι ποιος. Είναι επειδή πίνω Τσίπρα πολλά. Πες κάτι για μας τώρα, έτσι που μας βλέπεις τους 3. Έλα, ό,τι σου βγει. Θα δώσουμε λίγο καιρό να το σκεφτεί. Για να... Όχι, Δεν πανεύκολο. χρειάζεται, δεν Το χρειάζεται. έχει πανεύκολα. Για πες. Να ξεκινήσει Τι να το λέω. έχεις? Έλα, ναι, ό,τι θέλεις. Εμείς έχουμε χιούμορ. Λοιπόν, ξεκινάω και μπαίνω και μιλάω για το θέμα και το περί. Μη γελάς μωρή. Δεν πρόκειται ποτέ να σταματήσει αυτό που κάνει ο Τούσης. Και όλοι λένε, τα σπάει ο... Είπα να μην βρίσω και να το αφήσω. Με ακούνε και μικρά παιδιά εκεί πίσω. Από την κάμερα αυτή που σας τραβάει. Και αυτή, τον Τούση που κοιτάει. Και έχει πάνω το 3. Φιλάκια πολλά, με λατρεία. Και τα γυαλιά στο κεφάλι. Δεν ξαναχώνω πάλι. Έλα. Καλά, εντάξει, είσαι. Έχεις Για ταλέντο τη Δούλτσα δεν τεράστιο. είπες τίποτα. Για μένα δεν είπες τίποτα, Δεν έχεις βέβαια. καμία Είπα ένα έμπνευση. μωρή, εντάξει, μπορεί να ταυτιστεί με αυτό. Με το Φίβο. Γενικά, εγώ είχα ξανασυνεργαστεί σε εισαγωγικά με εταιρείες. Την πρώτη φορά που εμφανίστηκες με συγχωρείς,
Ναι. Που αφού και είπες γεια σας, έχω φέρει ένα demo. Όχι, δεν το Πώς έκανα έγινε, ποτέ. Δεν το έκανα ποτέ. Ήρθα να Δηλαδή, δεις επειδή πώς είχα ανταπόκριση από πολύ νωρίς εγώ σε YouTube και τότε υπήρχε μόνο το MySpace, δεν υπήρχε καν Facebook. Σκέψτε όταν ήρθε το Facebook στην Ελλάδα, ήμουν από τους πρώτους που κάναν τα βιβλιαράκια και καλά ότι είμαι ο Τους και έχω Facebook. Δηλαδή που το διαφήμισαν στην ουσία. Τι βιβλιαράκι είναι αυτό, δεν το. Που βγήκαν κάτι βιβλιαράκια διαφημιστικά για το Facebook, τι ότι το λέγανε, τι το ήρθε ένα Facebook. καινούριο site σαν το Από πόσο MySpace, πίσω πιο είναι. σύγχρονο. Ξέρεις, μόλις είχε ξεκινήσει το Facebook ήμουν από τους πρώτους, γιατί είχα πολλά views από το YouTube τότε. Και είχα γενικά έτσι με τις εταιρείες φιλοξενερώσει, η αλήθεια είναι. Και όταν μου ήρθε η πρόταση από την εταιρεία στο email μου είχε στείλει ένας αντιπρόσωπος στην εταιρεία. Πήγα μόνο και μόνο από σεβασμό, ρε παιδί μου, προς το φίβο, αν μη τι άλλο. Δεν πήγα, δεν ήθελα να υπογράψω. Μπορεί να μας κάπου. εξηγήσει τους λόγους για τους οποίους σέβεσαι το φίβο. Γιατί θα έχει πλάκα, φαντάζομαι. Γιατί τόσα χρόνια έχει καταφέρει τόσα πολλά, έχει πάρει και χρηματικά. Και... Έπαθλα, εντάξει, οκ, εντάξει. Αρκετά σεβασμός. That's it. Respect. Για τη δόξα, ας πούμε. Οκ, δεν με ενδιαφέρει η δόξα. Οπότε μόλις σε είδε και είδε αυτά που κάνεις, ποιος είσαι και τι λες. Εκείνοι επικοινώνησαν δηλαδή μαζί σου, έτσι. Ναι, ναι. Και άλλες εταιρείες γενικά. Εγώ, επειδή είμαι λίγο ψωροπερήφανος, δεν διανέμω demo και τέτοια ποτέ. Νομίζω ότι εγώ και κανένας άλλος. Και καλύτερα να ήμουν μόνος μου. Γλυκούλη Τι μου. δεν είναι έτσι. Γιατί είπες λέξη νομίζω εγώ και κανένας άλλος. Δεν είναι έτσι. Νομίζω, κατάλαβες. Τώρα εσύ μπορεί να μου πεις ποιος είσαι εσύ, κατάλαβες. Όχι, Οπότε δεν εγώ όλοι το καλύτερα πιστεύουμε δικά μου αυτό. Η νότα Δούκησα λέει, και εγώ- εσύ μπορεί να λες ό,τι θες, Ναι, κατάλαβες. όχι, πρέπει να το πιστέψεις μέσα σου. Όχι, εγώ το πιστεύω. Α, στην εντάξει, αλήθεια. ναι. Το πιστεύω Μα γιατί. κανείς δεν είναι σαν και εσένα σίγουρα. Και την Ναι. επιτυχία που έχει κάνει εσύ, δεν έχει κάνει κανείς και τόσο γρήγορα. Τα έκανες όλα Έχω καταφέρει πολύ κάτι που γρήγορα. είναι εξής πολύ αμφιγινό και εξίσου mainstream. Δηλαδή να Αμφιγινό. βρίζει τόσο πολύ. Σωστό είναι αυτό Ναι, που κατάλαβες, λέμε, δηλαδή να βρίζει τόσο πολύ και να ενοχλεί Και τόσο ταυτόχρονα, πολύ ναι, να και να ακούγεται. υπάρχει τόσο πολύ, Ναι, ναι. νομίζω δεν υπάρχει. Ποιο είναι το άλλο που έχουμε. Ναι, εσύ δεν σε βάσκεις τον Άι Βασίλη, δεν άφησες ούτε τα παιδάκια. Είναι ευαίσθητο τραγούδι. είναι, Ένα, ναι, Άγιος, πόσο. Ναι. Τι τραγουδάει, παιδάκι. Ναι, μια χοροδία με πολλά παιδάκια. Άπειρα. Ποια ξέρω, δεν κάνανε. Με 1000 ζόρια τα ψήσαμε, άστα. Ψήσαμε με. Αθώα παιδάκια, η Ρόδη. Θα παίξω και τα παιδάκια στο κλιπ. Λέει πλάκα μου κάνεις να παρακάλαγα 3 μέρες να τραγουδήσω μόλις έμαθα ότι είναι ο δικός σου. Αλήθεια λες. Είμαι ο Χρήστος και αυτές είναι οι χριστουγεννιάτικες μου μπάλες. Δεν κάνουν και το δέντρο σου είναι λίγο μεγάλες. Άκουσε αυτό για ψώνια πριν με ξαναστείλεις. Δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης. Και ακριβά τα τέλη και τα μωρέ φράγκα θέλει. Και μου πάμα θε με στείλει. Απ' τα κέρατα θα σέρνω τελκυθρό του Άι Βασίλη. Χωρίς μου λέει δεν γιορτάζουνε ποτέ. Και εγώ δεν έχω να πληρώσω ούτε το νοτέ. Last Christmas και you my heart. Μ' άκου και το καλύτερο. Τώρα θα πάρεις από τα 3 το μακρύτερο. Τα πολιτικά σε κεντρίζουν καθόλου ή στα. Μπα. Τίποτα. Πλήσαψε. Ναι, όχι ακριβώς τίποτα, απλά δεν θεωρώ ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Καλά, ασχολούμενος με αυτά. αυτό δεν το θεωρεί ούτε κανένα. Καλά, ποτέ δεν ξέρεις. Άλλοι κοιμούνται και ξυπνάνε ασχολούμενοι με αυτά. Εγώ θεωρώ ότι πρώτα πρέπει να αλλάξει τον εαυτό σου και μετά τους υπόλοιπους. Και στην τελική ότι άμα ήμασταν όλοι σε αυτή τη θέση, όλοι λαμόγια θα ήμασταν.